πρόεδρε συλλόγων, φίλε και φίλοι. Σα καλωσορίζουμε στην τελετή αγιασμού του νέου πολιτιστικού κέντρου του Δήμου Άρους Μυκηνών στο Κυβέρι με την ονομασία Παλιό Σχολείο. Στο πολιτιστικό κέντρο παρουσιάζονται απόψε, όπω θα είδατε ήδη, μια μικρή έκθεση φωτογραφία από την ιστορία του κτηρίου και φωτογραφίε του Κυβερίου από τον καλλιτέχνη φωτογράφο κ. Ηλία Πολυχρονόπουλο με τίτλο Ορίζοντε. Παρακαλούμε πολύ το σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αργολίδας, κύριο Νεκτάριο, και τον πατέρα Πέτρο για την τέλεση του αγιασμού. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθεια συνείδησαν δικαιοσύνη και ειρήνη κατεπίλησαν. Ευλόγησας, Κύριε, την γη σου. Σοφία. Προστή των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος και περί τούτων βούλωμε σε διαβεβαιούστε την αφροντίζωσιν καλών έργων προείσταστε υπεπιστευκόντες το Θεό ταύτα εστιν καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης μοράζε συζητήσεις και γενεαλογίας και έρης και μάχας νομικά περιείστασο. Η αιτία από αυτόν τον αγιασμό Νίκων πάση βουλή ολοκληρώθηκε ο του Αλεξιτήριο. Ισόν το κράτο και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του πατρό και του ιού και του αγίου πνεύματο νικαίαη και ει του αιώνα των αιώνων. Αμή, ειρήνη πάση εδώ πνευματί σου. Τα σκεφαλά σημών του κυρίου κλείνουμε. Κύριε. Κλείνουν κύριε το όσου και πάγου σου ερεμονίων λάριβα τη στην εκδεξάμενο και αγιά σα τα είδατε. Και ευλόγησον πάντα σημά του δια τη κλήσεω που αυτό να φτιάχνει ο σημαίνοντα τη βιβλία πρόσχημα. Και καταξίωσε εμά η πληθύνη του αγιασμού σου δια τη ίδρυση του μεταλήψεω του κρατισμού. Γενέστε με κύριε Υγεία, ψυχήστε και σώμα. Σιγάρι ο αγιασμό των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεό ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε συν του ανάρχου σου πατρί, το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την νίκαια ή και ει του αιώνα των αιώνων. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβές η κατεναντίου δωρουμένος και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβές η κατεναντίου δωρουμένος και τόσο φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβές η κατεναντίον δωρουμένος και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τόσο δωρεόν αξίωση μας πίσω, Θεόδο και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών, και παρέχουσα η άματα της εμπής τη λαμβάνωση, την ευλογία σου άχαντε. Κύριε λαϊθούμε. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο ενανθρωπίσας Θεός ημών, αν κόπο και μόφθα και νόμενος που τα ημέντα επιδέματα εργασάμενος, όχι τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες καλέσας, είναι τάφινε λόγω να γιάσεις. Διευκόνω τον Αγίο Πατέρα ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον πιστούσον ημάς. Διευκόνω του Αγίου Πατρός ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλωρίζω να το πείτε, είναι πάρα πολύ όμορφο, εξαιρετικό. Και συγχαρητήρια σε όσους κοπίασαν για να γίνει αυτό το κτίριο, το οποίο θα είναι ένα ακόμα πολιτιστικό κέντρο, όχι μόνο στο Κυβέρι, αλλά και σε ολόκληρη την επαρχία μας. Να είστε καλά και πάντα τέτοια. Καλησπέρα σε όλους. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, Πανεσυλλογιότατε, αγαπητοί Ιεροδιάκονοι, κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, κύριοι συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Αντιδήμαρχοι. Χωρίς τον πολιτισμό και την ελευθερία που προϋποθέτει μια κοινωνία, όσο τέλεια και να είναι, δεν αποτελεί παρά μία ζούγκλα. Γι' αυτόν τον λόγο, κάθε αυθεντική δημιουργία είναι ένα δώρο προς το μέλλον. Τα λόγια αυτά του Γάλλου διανοητή Άλμπερτ Καμί μπορούν να συντροφεύουν αυτό το πολιτιστικό κέντρο στην πορεία του προς το μέλλον. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτής για το χωριό μας, για το Κυβέρι. Παρά την καθυστέρηση που απέφερε ο COVID, ήρθε η σημερινή ημέρα για την επίσημη έναρξη της λειτουργίας του πολιτιστικού κέντρου μας και ελπίζουμε να παραμείνει από εδώ και πέρα για πάντα ανοιχτό. Βρισκόμαστε σε έναν χώρο που έχει περάσει ολόκληρο το χωριό. Μαθητές, οι μεγαλύτεροι,
σε κάποια αγωνιστική εκδήλωση ή ενημερωτική συνάντηση ή κάποιο συμβούλιο του ΕΡΜΗ ή των συλλόγων μας κάποιοι άλλοι, στα μαθήματα του χορευτικού ομίλου μας επί τρεις δεκαετίες σχεδόν όλοι, στο παράρτημα του ΟΔΙΟΥ που πριν δύο χρόνια ιδρύσαμε με την πρωτοβουλία του Δημάρχου και πλέον το Βέρι έχει και δημοτικό ΟΔΙΟΥ. Και τελευταία, βέβαια, τα μικρά παιδιά του Διαγόρα, ενός διακριθέντος συλλόγου που έρχονται και κάνουν εδώ τη γυμναστική τους. Αυτό το κτίριο, το παλιό σχολείο, λοιπόν, έχει για εμάς, για όλους εμάς, μια ξεχωριστή αξία. Μια οντότητα που μας συντροφεύει και μας συνορεύει στην καθημερινότητά μας. Πάντα ήταν εδώ για να εξυπηρετεί τις ανάγκες του χωριού μας, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες πίσω της μικρής εκκλησής μας. Εδώ έχω και εγώ έχω τα δικά μου βιώματα από μικρός, όπως και εσείς. Εδώ είδα, για παράδειγμα, πρώτη φορά κινηματογράφο από τους περιοδεύοντες της τότε εποχής, όπου ακόμα και οι τηλεοράσεις ήταν λιγοστές στα σπίτια. Καθόμουν εκεί σε ένα από τα παλιού τύπου θρανία, που ήταν ξεμείνει στον χώρο και εξυπηρετούσαν τις μετέπειτα ανάγκες του κτηρίου, όταν το δημοτικό μετακόμισε σε νέο μεγαλύτερο κτίριο. Στο πίσω μισό του κτιρίου υπήρχε μάλιστα και υπόγειο, θα θυμάστε περισσότεροι, κάτω από το ξύλινο πάτωμα. Στο οποίο οι διηγήσεις των μεγαλύτερων λένε πως έβαζαν τους απίθανους μαθητές. Ή εδώ, στο σημείο που βρίσκομαι τώρα ως μαθητής του Δημοτικού, όπως πολλοί της γενιάς μου, δεχόμουν ένα δώρο σε μια ψυγνιάτικη γιορτή και τόσα άλλα. Αλλά και τα κτίρια γερνούν και χρειάζονται ανανέωση, χρειάζονται νέα ζωή. Μόλις είπα στον Δήμαρχο ότι υπάρχει αυτή η ανάγκη, αμέσως μου ανέθεσε να κάνω ό,τι έπρεπε για να το ανακαινήσουμε και να του δώσουμε μια νέα προοπτική. Να δημιουργήσουμε ένα πολιτιστικό κέντρο, λειτουργικό, το οποίο θα συνεχίσει να εξυπηρετεί τις πολυπίκυλες ανάγκες του χωριού μας, της δημοτικής μας ενότητας, του Δήμου μας συνολικά. Το έργο αυτό της αναβάθμισης του παλιού σχολείου δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς τη σύμπραξη και συνένεση της Εκκλησίας μας. Αποτελεί άλλη μια καλή πρακτική με συνεργασίας του Δήμου μας με την Εκκλησία για την αξιοποίηση των διατηθεμένων πόρων προς όφελος όλων των πολιτών. Όπως ο Δήμος παραχώρησε στην Εκκλησία μας, στη Μητρόπολη μας, τον χώρο των κατασκηνώσεων του Φαρμακά και η Εκκλησία, ο Δεσπότης μας, ολοκληρώνει ένα σπουδαίο έργο, έτσι και στην περίπτωση του παλιού σχολείου εδώ, αντίστροφα, η Εκκλησία μας παραχώρησε στο Δήμο επί της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής το κτίριο για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Με ένα προϋπολογισμό που ξεπέρασε τις 60.000 ευρώ, μπορέσαμε και κατασκευάσαμε νέο δάπεδο αφού ξυλώσαμε τα παλιά σανίδια και μπαζώσαμε το παλιό κατεστραμμένο υπόγειο, αντικαταστήσαμε τα παλιά κουφώματα με νέα ξύλινα και σεβασμό στο χαρακτήρα του κτιρίου, επιδιορθώσαμε τη στέγη, συντηρήσαμε τις τοαλέτες, εξοπλίσαμε με ήχο και τα απαραίτητα φωτιστικά το χώρο, τοποθετήθηκε προτζέκτορας και μεγάλη οθόνη για την προβολή ταινιών και παρουσιάσεων, έγινε βάψιμο του κτιρίου και διαμορφώσαμε στο πίσω μέρος την παλιά αποθήκη σε γραφεία για τις ανάγκες του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου και της Ενορίας μας. Ενώ προμηθευτήκαμε ένα πολύ καλό πιάνο για τις ανάγκες του οδείου μας, αλλά και των αμφιλώσεων που θα λάβουν χώρα εδώ. Φιλοδοξούμε ο χώρος αυτός να στεγάσει όλες τις δραστηριότητες της Εκκλησίας και των συλλόγων μας, τις εκδηλώσεις όλων των ειδών, να αποτελεί μια εστία, έναν κομβικό πολυχώρο, όπου μπορούν να αναπτύξουν πολιτισμό, να δημιουργήσουν και να εκφραστούν όλοι οι κάτοικοι, όλοι οι δημότες. Παραδίδουμε σήμερα έναν ανανεωμένο χώρο πολιτισμού και ένα μεγάλο για τα δεδομένα του τόπου μας και σύγχρονο έργο και ταυτόχρονα αναλαμβάνουμε όλοι τη μεγάλη ευθύνη να ανταποκριθούμε με επιτυχία στη σωστή και εύρυθμη λειτουργία του προς όφελος του τόπου μας. Καλούμε όλους τους φορείς του Δήμου μας να τον αξιοποιήσουν, να αποτελέσει τόπο και σύμβολο ανάπτυξης, να μπορέσει να συμβάλλει στην πρόοδο, του τόπου μας. Καλό ρίζικο. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, φίλες και φίλοι στην τοπική αυτοδιοίκηση σε όλους τους βαθμούς, κύριε Πρόεδρε της κοινότητας, αγαπητοί φίλοι, οι άνθρωποι ζουν με αναμνήσεις, με οράματα, με ελπίδες. Άκουσα προηγουμένως τον Αντιδήμαρχο να λέει τις αναμνήσεις οι οποίες υπήρχαν μέσα σε αυτόν τον χώρο και φαντάζομαι ότι είναι πολλές, διαφορετικές για τον καθένα άνθρωπο και οι αναμνήσεις τις οποίες θα έχουν τα νέα παιδιά μέσα από αυτό το χώρο θα είναι τελείως διαφορετικές από αυτές που είχαν οι παππούδες τους, οι γιαγιάδες τους όταν λειτουργούσε αυτός ο χώρος. Είμαι πολύ περήφανος όταν ένας μικρός Μέγας Αλέξανδρος βρίσκεται στο Κυβέρι. Βρίσκεται στο κέντρο του χωριού που μπορεί βεβαίως να αξιοποιηθεί και να αξιοποιηθεί καλύτερα από τον μεγάλο και ωραίο χώρο που είναι στην Παναγία, αλλά βεβαίως είναι λίγο πιο έξω και πάντα ξέρουμε ότι δεν βολεύει πολλές φορές. Χαίρομαι που μπορέσαμε να αναστηλώσουμε αυτόν τον χώρο, να δώσουμε την προοπτική για τον πολιτισμό, γιατί ο πολιτισμός δεν είναι πόσο νερό
ή πόσο σαφούνι καταναλώνει η κολόνια κάποιος, αλλά είναι όλα εκείνα τα οποία δημιουργούν και τον κάνουν καλύτερο. Είμαι σίγουρος λοιπόν ότι μέσα σε αυτόν εδώ το χώρο, με τη μουσική, με το θέαμα, με όλα εκείνα τα οποία θα υπάρχουν εδώ, νομίζω ότι οι άνθρωποι θα γίνουν ακόμα καλύτεροι. Το χρειαζόμαστε άλλωστε αυτό και σε μίζερες εποχές που ζούμε, ας έχουμε λοιπόν καρφωμένο το βλέμμα στο μέλλον, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε στα παιδιά μας την ελπίδα για μια καλύτερη ζωή. Δεν θα σας κουράσω άλλο, παρόλο το ότι κάθεστε και μπορώ να μιλάω αρκετή ώρα. Σεβόμενος λοιπόν όμως και τους άλλους ομιλητές, οι οποίοι θα πούν και αυτοί έναν καλό λόγο για αυτό το οποίο κάναμε, θα δώσω τη θέση μου και θα παρακαλέσω πάρα πολύ αυτούς οι οποίοι θα έρχονται και θα χρησιμοποιούν το χώρο, αυτό το έχω πει και για τον Μέγας Αλέξανδρος, τουλάχιστον να προσέχουν, γιατί αυτοί οι χώροι δεν είναι εύκολο να φτιαχτούν πάλι. Ξέρετε και καταλαβαίνετε και το έχω πει πολλές φορές ότι τα χρήματα τα οποία έρχονται από την κεντρική πολιτική σκηνή στους Δήμους είναι πάρα πολύ μειωμένα. Λοιπόν, γι' αυτό θα παρακαλέσω αυτούς που θα έχουν την εποπτεία του χώρου να δώσουν μεγαλύτερη παρήθα. Καλορίζικος να είναι ο χώρος και εδώ μέσα να ακούγονται γέλια και χαρές. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο και κύριους αντιδημάρχους, όλους τους παρευρισκόμενους που συμμετέχουν σε αυτή τη γιορτή και ότι σαν τοπικός πρόεδρος ευχαριστούμε για το έργο αυτό που έγινε, τον κύριο Δήμαρχο και τους κύριους αντιδημάρχους, τον κύριο Κρύβο ιδιαίτερα, που την πρώτη στιγμή είχαμε μια συνεργασία και ήρθε εις πέραν αυτό το έργο και έρχομαι να λειτουργήσει με τον καλύτερο τρόπο. Νιώτατε, αγαπητοί μας άρχοντες, πολύ σοφά το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και χαιρόμαστε από καρδιάς πραγματικά που πριν από αρκετά χρόνια από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή παραχώρησε το χώρο αυτό, ένα χώρο πολιτισμού που σήμερα καμαρώνουμε όλοι και εσείς οι μεγαλύτεροι έχετε πολλά βιώματα μέσα σε αυτό το χώρο. Εύχομαι να είναι καλορίζικος, να είναι τόπος εκδηλώσεων, συναντήσεως, χαράς που ανέφερε ο κύριος Δήμαρχος, χαμόγελο από τα παιδιά μας και αυτός ο χώρος ο οποίος φέρει αναμνήσεις και νοσταλγία του παρελθόντος να είναι ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον. Άλλο ένα κέντρο πολιτισμού στην ενορία του Κυβερίου, στην πλατεία του χωριού, που είναι για τη χρήση όλων των κατοίκων. Ευχαριστούμε πολύ τη Δημοτική Αρχή και χαιρόμαστε πραγματικά, εκφράζω όλο το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, που επιτέλους αξιοποιήθηκε αυτός ο χώρος. Κυρίες και ούτως υπήν, κύριοι, εζητήθη από τη γυναίκα μου να κάνω εδώ μπροστά σας μία ωφέλιμον ομιλία με διενός οποιοδήποτε θέματος. Αφού πρέπει να κάνουμε μία ομιλία, θα κάνουμε μία ομιλία. Όσο για μένα, το ίδιο δεν είμαι βεβαίως καθηγητής και στερούμε παντός επιστημονικού τίτλου. Ωστόσο είναι τώρα 33 ολόκληρα χρόνια που ακατάπτωστα μπορεί να πει κανείς ακόμα και με βλάβη αυτής ταύτης της υγείας μου. Ασχολούμαι επί αυστηρός επιστημονικών θεμάτων. Σπαζοκεφαλιάζω τόσο πολύ που φανταστείτε μερικές φορές γράφω επιστημονικά άρθρα ή επιτρέψτε μου την έκφραση, έχουν ένα τέτοιο ύφος. Έγραφα αυτές τις ημέρες, μεταξύ των άλλων, ένα σημαντικό άρθρο υπό τον τίτλο «Περί της μοχθηρίας μερικών εντών». Το άρθρο αυτό άρεσε πολύ στις κόρες μου, ιδίως στο σχετικό σημείο με τους κοριούς, αλλά εγώ αφού το διάβασα, τους έσκησα. Ό,τι και αν έγραψα, δεν θα μπορούσε να το πάρει κανείς και για την ανακάλυψη της πλήρης.